Έλα, Φλοπ! Έρχομαι, Μπινγκ. Κόκο! Γεια σου, Μπινγκ! Γεια, Τσάρλι! Γεια σου, Μπινγκ! Γεια, Πάντο! Γεια, Σούλα! Κάποιος βιάζεται. Μπινγκ! Είσαι καλά, Μπινγκ? Ναι! Εντάξει είναι. Σκία. Εδώ τριγύρω, όχι μακριά. Ο Μπινγκ και η σκιά του παίζουν σήμερα, παιδιά. Φλοπ, η σκιά μου ήρθε να παίξει. Εκεί. Έφυγε. Έφυγε. Πού? Θα πάω να τη βρω. Εντάξει. Αχα! Τη βρήκα, Φλοπ. Αχα. Έφυγε πάλι. Τι λες να πάμε να τη βρούμε μαζί? Ναι, σε πιάσα. Μην την αφήσεις να φύγει, Μπινγκ. Κοίτα, Φλοπ. Να η σκιά μου. Και να και η δική σου. Μα αντιγράφει. Ναι! Οι σκιές είναι πολύ καλές στην αντιγραφή. Για το σοδούλα σκιά. Όχι και το σοδούλα τώρα. Τώρα είναι ψηλή και η δική μου. Πουπ, η δική μου συρρυκνώνεται. Συρρυκνώθηκα. Τα. Το. Τι. Ας κάνουμε άλλο παιχνίδι. Βέβαια. Τι λες για κυνηγητό σκιό? Εσύ είσαι το τέρας. Ναι. Πρέπει να με κυνηγήσεις. Και πήδα στη σκιά μου. Θα κυνηγήσω τη σκιά σου. Δεν μπορείς να με πιάσεις εμένα, σκιωτέρα. Έρχομαι. Ξέφυγε. Έλα, σκιωτέρας. Πού έχει πάει η σκιά μου? Και η δική σου έφυγε. Ο ήλιος δεν μπορεί να μας δει. Εκεί πέρα. Νάτι εδώ. Σκιωτέρας. Σε πιάσα. Τώρα εγώ είμαι το σκιωτέρας. Το σκιωτέρας έρχεται να με πάρει. Έρχομαι να σε πιάσω. Φλοπ, η σκιά σου έφυγε. Ναι, έφυγε. Κοίτα. Μπινγκ. Αυτό είναι ένα μεγάλο σύννεφο. Ο ήλιος δεν μας βλέπει με το σύννεφο εκεί. Φύγε μακριά, σύννεφο. Θα σε φυσήξω. Έλα, Φλοπ. Εντάξει. Δεν νομίζω πως πιάνει, Μπινγκ. Μα είναι η σειρά μου να γίνω σκιωτέρας. Νομίζω ότι θα βρέξει, Μπινγκ. Έλα, Μπινγκ, ας μπούμε μέσα. Όχι, θέλω να παίξω σκιωτέρας. Γρήγορα, μέσα. Όχι, δεν θέλω. Έλα, γίνεσαι μουσκεμα. Όχι. Κοίτα εδώ.
Φλοπ, η σκιά μου είναι ακόμα εκεί έξω και κρυώνει πολύ και γίνεται μουσκεμα. Η σκιά σου μένει πάντα κοντά σου, Μπιν. Δεν μπορεί να είναι έξω αν εσύ είσαι μέσα. Πού είναι? Λοιπόν, αν θέλουμε να τη βρούμε, πρέπει να σε δει το φως. Ο φακός μου. Ναι, αυτό έχει πολύ φως μέσα του. Κοίτα, Φλοπ, η σκιά σου είναι πίσω σου. Για και πάλι σκιά. Πού είναι η δική μου σκιά, Φλοπ? Ορίστε, ας κοιτάξουμε. Εγώ θέλω να τη βρω. Εντάξει. Σκιά, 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 πού είσαι? Σκιά. Μπιν, Δεν μπορώ να τη βρω, Φλοπ. εδώ. Είναι πίσω σου. Η σκιά μου είναι εδώ. Όντως. Τώρα που το φως σε βλέπει, βλέπεις τη σκιά σου. Εγώ είμαι το σκιοτέρας. Μπράβο σου, Μπιν, κουνελάκι. Με τον Φλοπ παίξαμε κυνηγητό σκιών. Και αυτό είχε πλάκα. Αλλά όταν ήταν η σειρά μου, ήρθε ένα μεγάλο σύννεφο και έβρεξε. Και έπρεπε να αφήσω τη σκιά μου στη βροχή. Και αυτό δεν μ' άρεσε. Αλλά ο Φλοπ είχε φακό. Και όταν το φως με έβλεπε, βρήκα πάλι τη σκιά μου. Η σκιά μένει μαζί σου, όπου κι αν είσαι. Αλλά αν το φως δεν σε βλέπει, η σκιά σου δεν βγαίνει για παιχνίδι. Σκιές. Αυτές είναι Bing. Και τώρα είμαι αυτό. Πάρκινγκ. Εδώ τριγύρω, όχι μακριά, ο Bing παρκάρει αμάξια σήμερα, παιδιά. Φλοπ, θα έρθεις να παίξεις με το πάρκινγκ μου? Βέβαια. Πώς παίζετε? Πρώτα κάνουμε και μετά και μετά το πας και μετά και μετά Τσάρλι. Ορίστε. Παρκάρε το κίτρινο, Φλοπ, να ξεκινήσεις εδώ. Εντάξει, για να δούμε. Πρώτα είναι... Είσαι καλό αμάξι, Φλοπ. Μετά πας... Μετά... Τσούκου, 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 τινγκ. Και... Και τώρα το κόκκινο. Μην το φας από το Τσάρλι. Τσίκα, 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 τσίκα. Τσίκα, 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 τσίκα. Τσάρλι. Φαίνεται ότι θέλει να παίξει και ο Τσάρλι. Είναι πολύ μικρός. Χρειαζόμαστε ένα παιχνίδι για τον Τσάρλι. Ναι. Κοίτα, Τσάρλι, εσύ παίξε με τα γαλανικά. Κόκκινο μετά. Φύγαμε. Πάμε. Όχι, Τσάρλι. Τα αμάξια εδώ και τα καρότα εδώ. Δεν είναι αμάξι, είναι καρότο. Και τώρα, Bing. Είναι το μπλε. Σειρά σου, Φλοπ. Εντάξει.
αμάξια πάνε εδώ, όχι πατάτες. Ο Τσάρλι προσπαθεί να παρκάρει την πατάτα του. Δεν είναι αμάξι, αυτό είναι πατάτα. Πατάτα. Έλα, Τσάρλι. Οι πατάτες πηγαίνουν εδώ. Πλαφ! Όλα εντάξει, Μπινγκ? Ναι. Τίκα, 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 τίκα. Πάλι. Όντως. Πού είναι το πράσινο αμάξι μου? Αυτό. Χαζούλη Φλοπ. Τα φορτηγά δεν πηγαίνουν στο πάρκινγκ. Όχι. Όντως. Α, το βρήκα. Τσάρλι. Τσάρλι! Σπάς το παιχνίδι μου. Κάντο να φύγει τώρα, Φλοπ. Μπορώ να τον πάω εκεί πέρα να παίξει ένα παιχνίδι, Τσάρλι. Ωραία. Εντάξει, αλλά θα πρέπει να μείνω μαζί του. Ναι, θα παίξω αμαξάκια και δεν θα μπορεί να το χαλάσει. Εντάξει, Μπινγκ. Και αν αλλάξεις γνώμη, μπορείς να παίξεις μαζί μας. Παίζω το παιχνίδι μου και ο Τσάρλι παίζει το δικό του. Έλα, Τσάρλι. Ας πάμε εκεί πέρα. Τσικα, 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 τσικα. Όλα έτοιμα. Πλαφ. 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 Α, να και ο Μπινγκ. Είχα βρει την πατάτα σου. Α, Πλοφ. Πλοφ. νομίζω του αρέσει το παιχνίδι. Μπράβο σου, Μπινγκ κουνελάκι. Γεια! Με το Φλοπ παίξαμε μαξάκια. Αλλά ο Τσάρλι αναποδογύρισε το πάρκινγκ και τα αμάξια πήγαν παντού. Και αυτό ήταν άτακτο. Έτσι ο Φλοπ έπαιξε με τον Τσάρλι και εγώ έπαιξα από μόνος μου. Αλλά δεν μου άρεσε μόνος μου. Έτσι οδηγώσα την πατάτα του Τσάρλι πίσω με το φορτηγό μου. Και τότε κάναμε την τάτα πλαφ. Παιχνίδι με αμάξια είναι ωραίο. Μα παιχνίδι μαζί έχει πιο πλάκα. Να παίζεις μαζί. Αυτό είναι Μπινγκ. Αγαπώ να παίζω με τον Τσάρλι. Βάτραχος. Εδώ τριγύρω, όχι μακριά. Ο Μπινγκ και η Σούλα είναι στον κήπο σήμερα, παιδιά. Συγγνώμη, Φλοπ. Σε βοηθάμε να ποτίσεις τα φυτά. Όντως. Ορίστε. Ένα ωραίο ποτό. Τι είναι αυτό? Ήλιο είναι. Όχι, κοίτα. Γεια σου. Είναι σκοτεινάκι μέσα. Και μουσκεμα και γλυτσερά. Κοίτα, Φλοπ, ένας βάτραχος. Γεια, βάτραχε. Γεια σου, βατραχάκι. Ντόινκ, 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 ντόινκ. Αν ήμουν ένας μικρός βάτραχος, αυτό ίσως με τρόμαζε. Δεν θέλετε να τον τρομάξετε, έτσι δεν είναι? Όχι. Μην φοβάσαι, βατραχάκι. Μείνε εδώ, μαζί μας. Συνέχισε, βατραχάκι. Πίδα. Είναι γλιτσερό. Κοίτα, γουρλό τα μάτια. Ας το κρατήσουμε. Να το φτιάξουμε σπίτι. Ναι.
Ένα βατραχόσπιτο! Αυτό να γίνει το βατραχόσπιτο. Ήρεμα, Μπινγκ. Έλα, βατραχάκι. Γιατί δεν πάει μέσα, Φλοπ? Ας του δώσουμε ένα λεπτό. Ίσως δεν του αρέσει το κουβαδόσπιτο, Μπινγκ. Α, του αρέσει! Προσεκτικά. Κοίτα, Φλοπ, είναι στο σπίτι του. Είναι ο βατραχός μου. Εγώ τον βρήκα. Μπορώ να τον κρατήσω, Φλοπ? Εξαρτάται από το βατραχάκι. Θα μείνει αν του αρέσει εκεί μέσα. Μα είναι κουβάς. Πρέπει να τον κάνουμε ωραίο. Ναι, ωραίο για το βατραχάκι. Τι νομίζετε ότι χρειάζεται? Φαγητό. Ναι, ας του φέρουμε φαγητό. Περίμενε εκεί, βατραχάκι. Τυρί. Οι βάτραχοι δεν τρώνε τυρί, Μπινγκ. Ίσως του αρέσουν τα σταφύλια. Ορίστε, βατραχάκι. Σταφύλια. Δικά μου σταφύλια. Μπορεί το βατραχάκι να φάει τα σταφύλια σου, Σούλα? Εντάξει, αλλά μπορεί να φάει μόνο 2. Εγώ θα του δώσω μαρούλι. Δεν τα τρώει καθόλου. Θέλει κάτι να πιει. Γάλα. Σταφύλια και μαρούλι και γάλα. Νομίζεις ότι του αρέσει? Δεν ξέρω. Ίσως θέλει έναν υπνάκο. Χρειάζεται ένα κρεβάτι. Μπινγκ, δεν μπορεί να κοιμηθεί σε μια κούπα. Ναι, μπορεί. Πήγαινε. Είναι ωραία εκεί μέσα. Ίσως κρυώνει. Μην ανησυχείς, βατραχάκι. Θα σου βρούμε κάτι ωραίο και ζεστό. Αυτό είναι ζεστό. Ναι, εντάξει. Ορίστε, βατραχάκι. Σου φέραμε κουβέρτα. Μπινγκ! Πού είναι το βατραχάκι? Βατραχάκι. Πάει. Βατραχάκι, πού είσαι? Βατραχάκι. Βατραχάκι, έλα πίσω. Όχι. Τι συμβαίνει, Μπινγκ? Δεν βρίσκουμε το βατραχάκι. Δεν του άρεσε το κουβαδόσπιτο. Μα του δώσαμε τόσα πράγματα. Τι του δώσατε? Μερικά σταφύλια, λίγο μαρούλι και γάλα για φαγητό. Σταφύλια και μαρούλι και γάλα. Ναι. Για ένα βατραχάκι. Και ένα κρεβάτι και μια κουβέρτα. Ένα κρεβάτι και μια κουβέρτα. Για ένα βάτραχο. Του φτιάξαμε ένα όμορφο βατραχόσπιτο, Φλοπ. Είναι ένα πολύ ωραίο σπίτι. Αλλά είναι ωραίο για ένα βατραχάκι? Είναι πιο ωραιότερο από το σωλήνα. Ναι, ήρθε από ένα γλυκερό σωλήνα, Φλοπ. Μπορείτε να μου δείξετε? Κοιτάξτε! Βατραχάκι! Τι κάνεις εκεί μέσα? Σου φτιάξαμε ένα βατραχόσπιτο. Με 2 σταφύλια. Είναι όλα σκοτεινά. Και μουσκεμα. Και γλυτσερά. Ίσως έτσι του αρέσει. Σκοτεινά και μουσκεμα και γλυτσερά. Μα είναι βάτραχος. Και αυτό είναι το σπίτι του. Αυτό είναι το σπίτι του. Όντως. Θα μείνει εδώ, Φλοπ. Ίσως, Μπινγκ, εφόσον είναι σκοτεινά και μουσκεμα και γλυτσερά. Εντάξει, βατραχάκι. Δεν θα μου άρεσε. Φυσικά όχι, Σούλα. Δεν είσαι βάτραχος. Η Σούλα είναι βάτραχος. Σούλα. Όχι, δεν είμαι, Μπινγκ. Κουάξ! Γεια! Εγώ και η Σούλα βρήκαμε ένα βατραχάκι και του φτιάξαμε ένα σπίτι και λίγο φαγητό. Μα δεν άρεσε στο βατραχάκι και ήταν λυπηρό. Το βατραχάκι είχε δικό του σπίτι που όλα ήταν σκοτεινά και μουσκεμα και γλυτσερά και το χάσαμε. Και έχει επιδείξει όλο το δρόμο πίσω στο σπίτι του. Στο σπίτι μου έχω κρεβάτι και κουβερτούλα, αλλά αυτό επειδή
Δεν είμαι βάτραχος και τους αρέσουν άλλα πράγματα από μένα. Να βρεις ένα βάτραχο. Αυτό είναι Bing. Boing, doink, boing.